This is Our Eye on the EU, Inter Alia's outlook on EU affairs through different lenses. Η δημοκρατία στους δρόμους της Γαλλίας. Η Γαλλία έχει βυθιστεί στο πολιτικό χάος. Η κυβέρνηση του Πρωθυπουργού Μπαϊρού κατέρρευσε μετά την απώλεια ψήφου εμπιστοσύνης για τον προϋπολογισμό λιτότητας, αποκαλύπτοντας ένα κοινοβούλιο χωρίς πλειοψηφία και μια κοινωνία που χάνει την εμπιστοσύνη της στους ηγέτες της. Οι δρόμοι έδωσαν την απάντησή τους γρήγορα. Με το σύνθημα «Μπλοκάρετε τα πάντα», διαδηλώσεις και απεργίες εξαπλώθηκαν σε όλη τη χώρα. Ο κόσμος είναι οργισμένος με τις ελίτ που περικόπτουν τις υπηρεσίες ενώ αγνοούν τους καθημερινούς αγώνες. Η Τράπεζα της Γαλλίας προειδοποιεί ότι η αναταραχή ήδη πλήττει την οικονομία. Η ανάπτυξη επιβραδύνεται, το χρέος είναι υψηλό και οι επενδυτές παρακολουθούν με ανησυχία. Η λιτότητα και η αστάθεια ισοδυναμούν με συνταγή για βαθύτερη κρίση. Και για την Ευρώπη, η παράλυση της Γαλλίας έχει σημασία. Μία αποδυναμωμένη Γαλλία σημαίνει μία αποδυναμωμένη Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν το Παρίσι δεν μπορεί να ηγηθεί με σταθερότητα και λογοδοσία, ολόκληρη η Ένωση κινδυνεύει να παρασυρθεί σε μια στιγμή που η ενότητα είναι πιο αναγκαία από ποτέ. Αλληλεγγύη εν δράση. Δύο σκάφη με ελληνική σημαία, το Oxygen και το Electra, αναχώρησαν από το νησί της Σύρου για να συμμετάσχουν στην αποστολή του Παγκόσμιου Στόλου Σουμούρ προς τη Γάζα. Τα σκάφη αποτελούν μέρος ενός ευρύτερου στόλου δεκάδων πλοίων από 44 χώρες που έχουν στόχο να σπάσουν τον αποκλεισμό και να παραδώσουν απεγνωσμένα την αναγκαία ανθρωπιστική βοήθεια. Η αποστολή δεν έχει μείνει χωρίς κινδύνους. Ένα από τα πλοία του στολίσκου, το Family Boat, κατήγγειλε ότι δέχτηκε πλήγμα από ντρόουν ενώ βρισκόταν αγκυροβολημένο σε λιμάνι της Τινησίας, προκαλώντας φωτιά χωρίς ευτυχώς τραυματισμούς. Οι αρχές της Τινησίας αρνούνται την επίθεση με ντρόουν. Οι ακτιβιστές ισχυρίζονται ότι το περιστατικό ήταν σκόπιμο, μέρος αυτού που χαρακτηρίζουν ως μοτίβο παρενόχλησης, εκφοβισμού ή και χειρότερα. Δεν πρόκειται απλώς για μια συμβολική κίνηση, πρόκειται για ζήτημα ζωής και θανάτου. Ο αποκλεισμός της Γάζας έχει ήδη συμβάλει στο λοιμό, στην εκτεταμένη δυστυχία και σε έναν καταστροφικό απολογισμό αμάχων. Ο ακτιβισμός εδώ απαιτεί από τις ευρωπαϊκές κυβερνήσεις να σταματήσουν να αντιμετωπίζουν τη Γάζα ως ζήτημα στο περιθώριο, να παρέμβουν πολιτικά, να εξασφαλίσουν την προστασία για τις ανθρωπιστικές αποστολές και να τερματίσουν τη συνενοχή σε παραβιάσεις δικαιωμάτων. Η αλληλεγγύη είναι απαραίτητη, όχι μόνο με λόγια, αλλά με πολιτική, με πίεση και με δράση.